Καλή σας ημέρα, αγαπητοί ακροατές. Σε αυτή τη σειρά με επεισόδια θα μάθουμε να φτιάχνουμε ιστοσελίδες στο διαδίκτυο. Τι ωραία! Ας δούμε μερικές ιστοσελίδες εδώ, όλες φτιαγμένες με χρήση του Drupal CMS. Πρωτού ξεκινήσουμε, ας διευκρινίσουμε κάποια πράγματα. Για να φτιάξει κανείς μια ιστοσελίδα, χρειάζεται α. Το υλικό κομμάτι. Έναν υπολογιστή, το υλικό κομμάτι του υπολογιστή, δηλαδή επεξεργαστή CPU. Μνήμη RAM, σκληρούς δίσκους, πρόσβαση στο ίντερνετ, κάρτα δικτύου, Intel Gigabit, τροφοδοτικό PSU κτλ. Το υλικό κομμάτι, τα εξαρτήματα. Β. Το λογισμικό προγραμματιστικό κομμάτι. Δηλαδή, για αρχή, για το λογισμικό χρειάζεσαι ένα λειτουργικό σύστημα. Συνήθως τα πιο διαδεδομένα είναι Unix-like λειτουργικά όπως Linux, Ubuntu ή τα Windows Server. 2. Στο λογισμικό πάλι είναι έναν web server, χρειάζεται ένα web server. Ή Apache ή Nginx. 3. Χρειάζεσαι μια βάση δεδομένων, τη MySQL ας πούμε. 4. Χρειάζεσαι την γλώσσα ή τις γλώσσες προγραμματισμού που θα φτιαχτεί το site. Αυτά είναι τα κύρια κομμάτια. Θα επιστρέψουμε αμέσως, πάμε να σας δείξω κάτι άλλο πρώτα. Χωρίζουμε τα site σε 3 κατηγορίες. Α είναι οι ιστοσελίδες που φτιάχνεις από το 0 χρησιμοποιώντας μία γλώσσα προγραμματισμού ή και περισσότερες, χρησιμοποιώντας βιβλιοθήκες με κώδικα και web application frameworks. Ενδεικτικά μερικές γλώσσες προγραμματισμού είναι η PHP, η Python, η Perl, η C, η C++, η C Díesi, η Java, JavaScript. Ενώ μερικά web application frameworks που είπα πιο πριν είναι το Bootstrap, το Laravel, το Symfony, το 2 και ούτω καθεξής. Αυτές είναι οι γλώσσες προγραμματισμού που σας είπα ότι χρειάζεστε να φτιάξεις ένα site στο λογισμικό κομμάτι προγραμματιστικό. Το Linux που είπαμε ή το Windows Server είναι το αρμόδιο λειτουργικό σύστημα που είναι η βάση της επικοινωνίας μεταξύ των εξαρτημάτων του ηλεκτρονικού υπολογιστή και των υπολείπων προγραμμάτων. Ο Web Server, ο Apache δηλαδή που είπαμε, είναι ο μηχανισμός που αναλαμβάνει να εκτελέσει όλες τις εντολές της γλώσσας PHP και είναι ο διαμεσολαβητής στις σχέσεις της PHP με την MySQL βάση δεδομένων. Η MySQL είναι μια βάση δεδομένων που περιέχει όλο το περιεχόμενο και τις ρυθμίσεις του ιστότοπου ή της εφαρμογής μας. Και ξανά η PHP, όπως είπαμε στην αρχή, είναι μια γλώσσα προγραμματισμού. Αυτά είναι τα συστατικά κομμάτια του λογισμικού και ο υπολογιστής απαρτίζεται από το λογισμικό και από το εξαρτήματα. Αυτό είναι η α κατηγορία των ιστοσελίδων. Απλά πράγματα, παίρνεις τον υπολογιστή, παίρνεις το λογισμικό, παίρνεις τον web server
το λειτουργικό, τη γλώσσα προγραμματισμού, τις βάζεις όλα, τα παίρνεις και τα βάζεις μαζί και φτιάχνεις μια ιστοσελίδα. Μπράβο. Πάμε στη β' κατηγορία τώρα. Συστήματα διαχείρισης περιεχομένου. ΣΔΠ ή CMS από το Content Management Systems είναι ιστοσελίδες που φτιάχνεις κατεβάζοντας ένα ολοκληρωμένο πακέτο λογισμικού και τις αναπτύσσεις εσύ είτε με τη χρήση κάποιας γλώσσας προγραμματισμού όπως είδαμε προηγουμένως, είτε χωρίς να ξέρεις καθόλου προγραμματισμό. Βαριέσαι. Τα συστήματα αυτά μας κάνουν τη δουλειά ευκολότερη καθώς εμπεριέχουν όλες τις απαραίτητες διαδικασίες, έχουν ένα γραφικό περιβάλλον, admin front-end interface, graphical user interface, το οποίο με κουμπιά εκτελεί τις εντολές που θα πρέπει εμείς να τις γράψουμε με το χέρι σε PHP, JavaScript, SQL, HTML, CSS κώδικα κτλ. Επίσης, πολλά CMS έρχονται με δυνατότητες των views, οπότε μπορούμε να παραμετροποιήσουμε τις ρυθμίσεις για το υλικό μας κάθε φορά, ανάλογα με το πώς θέλουμε να το παρουσιάσουμε, χωρίς να χρειαστεί να το ξαναγράψουμε. Δηλαδή το γράφουμε μια φορά και από εκεί και πέρα το CMS το αποθηκεύει κάπου και μας επιτρέπει να αλλάξουμε τη μορφή και την παρουσίαση του περιεχομένου χωρίς να χαθεί το οτιδήποτε. Σαν content repository είναι το CMS ή μερικά CMS τέλος πάντων. Είναι ένας στάνταρ τρόπος να διαχειρίζεται μια επιχείρηση την ψηφιακή της περιουσία, είτε είναι πολυμέσα όπως κείμενο, εικόνες, βίντεο, ήχος, είτε ένα πελατολόγιο σε μια βάση δεδομένων. Το να έχεις ένα CMS σου κάνει τη δουλειά περισσότερο δομημένη και συμμαζεμένη από το να γράφεις με κώδικα ή και με framework μια ιστοσελίδα. Σε σύγκριση με τα παραδοσιακά εμπορικά websites όπως το wordpress.com, το wix.com ή το squarespace.com, τα CMS σου δίνουν μεγαλύτερο βαθμό ελευθερίας και κυριότητας του site σου. Τα πιο δημοφιλή CMS είναι το Joomla, το Drupal, το wordpress.org. Γάμα κατηγορία. Η πιο εύκολη, παιδιά, website builders. Είναι ιστοσελίδες που και εδώ πραγματικά δεν χρειάζεται να ξέρεις τίποτα από προγραμματισμό. Απλά εσύ πληρώνεις και σου τα δίνουν όλα έτοιμα. Σου παρέχουν τη φιλοξενία και τη διάθεση της ιστοσελίδας σου σε όλο τον κόσμο. Έχεις όλα τα εργαλεία που χρειάζεσαι για την παραμετροποίηση του website και για την προσθήκη περιεχομένου. Τα εργαλεία είναι drag and drop, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι έχουν λιγότερες δυνατότητες. Εξαρτάται βέβαια από τον πάροχο και το πλάνο σου. Έχεις διάφορα θέματα που αναδεικνύουν τον ιστότοπό σου, αλλά γενικά η χωροταξική διάταξη των πραγμάτων παραμένει τυποποιημένη σε μερικά πρότυπα. Ξανά, αυτό εξαρτάται από το πακέτο που έχεις ανά την κάθε εταιρεία και στις ελευθερίες που σου παρέχει, έτσι. Π.χ. στο blogspot.com τα blogs τα αλλάζεις μέχρι ενός ορισμένου σημείου, έτσι. Από εκεί και πέρα ο σκελετός του blog παραμένει σταθερός και είναι κλειδωμένος στα πρότυπα της Google. Μερικά παραδείγματα της τρίτης κατηγορίας website builders είναι το dimdo.com, το wix.com, το weebly.com, το squarespace.com, το wordpress.com, το Akoya κτλ. Ωραία όλα αυτά, αλλά ελάχιστες επιχειρήσεις συμφέρει να έχουν dedicated servers για hosting των ιστοσελίδων τους και των εφαρμογών τους, γιατί θα πρέπει να έχεις τεχνικούς και να τους πληρώνεις, θα πρέπει να έχεις δωμάτια με servers και μηχανήματα, σύν το ότι θα νοικιάσεις γραμμή ίντερνετ από κάποιον πάροχο ίντερνετ ISP, στην Ελλάδα μάλλον από τον ΟΤΕ Κοσμοτέ, οπότε δεν συμφέρει οικονομικώς. Οι επιχειρήσεις λοιπόν για να συνδεθούν με τον υπόλοιπο κόσμο αγοράζουν από έναν πάροχο web hosting, υπηρεσίες hosting, φιλοξενίας δηλαδή. Αμέσως έχει φύγει ένα πρόβλημα από το κεφάλι μας, επειδή ούτε μηχανήματα θα διαλέξουμε, ούτε λειτουργικό σύστημα, ούτε web server, επειδή ο πάροχος κάνει τη συντήρηση του υλικού, δηλαδή του υπολογιστή, των εξαρτημάτων και της υποδομής. Εμείς το μόνο που έχουμε είναι μια οθόνη αλληλεπίδρασης interface, συνήθως ένα cPanel, και εκεί επιλέγουμε ποια βάση δεδομένων θέλουμε να δημιουργήσουμε, ποιες γλώσσες προγραμματισμού θα χρησιμοποιήσουμε, τι αρχεία θέλουμε να ανεβάσουμε για να φτιάξουμε το website μας. Και φυσικά αναλαμβάνουμε τη συντήρηση του ιστότοπου από πλευράς λογισμικού, επειδή μας ανήκει ο ιστότοπος και οτιδήποτε ανεβαίνει εκεί πέρα. Φεύγει όμως και το δύσκολο κομμάτι της υλοποίησης ενός ιστότοπου με γλώσσα προγραμματισμού από το κεφάλι μας, τουλάχιστον για την ώρα, επειδή θα ασχοληθούμε με την β' κατηγορία των sites και πιο συγκεκριμένα με τον Drupal CMS. Και λέω για την ώρα γιατί το Drupal CMS φυσικά και μπορείς, άμα θες, να βάλεις PHP πάνω γλώσσα και να το αναπτύξεις και έτσι. Γι' αυτό λέω για την ώρα. Αλλά για την ώρα, άμα δεν γουστάρεις, ας πούμε, βάζεις τον Drupal και έχεις γλιτώσει. Αυτό που μας έμεινε δηλαδή είναι τι βάση θα χρησιμοποιήσουμε. Διαβάζοντας τις προτινόμενες απαιτήσεις του Drupal, βλέπουμε ότι υποστηρίζει MySQL βάση δεδομένων. Δηλαδή το να φτιάξεις μια ιστοσελίδα από μια δύσκολη και δυσνόητη διαδικασία κατέληξε να είναι
ποιον πάροχο θα επιλέξεις, ποια βάση δεδομένων και ποιο σύστημα CMS από τη β' κατηγορία. Αυτά. Απλά πράγματα. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε 2 διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να εγκαταστήσουμε το Drupal CMS και να αρχίσουμε να δουλεύουμε στο site μας. Αφήστε τις απορίες στο παρακάτω κουτάκι με τα σχόλια χρηστών. Ευχαριστώ.